Ναι, έλα ρε ψηλά. Σιγά ρε μαλλόκ. Θα πέσουμε ιστορία εμείς έτσι. Αλήθεια. Κατέβηκε πολύ καλά. Θα βγάλω ένα κιλό εδώ, δεν γίνεται πολλά. Κατέβηκε πολύ καλά σου λέω πατέρα. Έχει ρολόι, δεν έχει αυτός πάνω του. Μην βγάλεις κιλό. Αν δεις ότι ζωρείς, σε φέρω τη ζώνη ρε παιδί. Πέτατε σιγά. Έχει μια πέτρα και είναι αυτό που λέει ο Γιώργος. Έχει κάτι αργούς, σαν το μπούτσι της Μαρίας της Κιστόνης σας μαλάκα. Αλήθεια μου το λες. Θέλει καρτεράκι, εγώ το είδα την πέτρα όταν ήμουν λίγο σκασμένος. Πόσα μέτρα. Δεν έχω ρολόι. Πρέπει να είναι, πρέπει. Εγώ σου λέω εδώ πέρα μου τώρα μου το βγάζει στα 14 μέτρα μου τα βγάζει τα δείχνει. Τι σου βγάζει? Τώρα μου τα βγάζει στα 17 μέτρα. Πριν μου το βγάζει στα 14. 44 άκουσα. Όχι, όχι.